Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μελιτζανοκεφτέδες στο φούρνο. Έτσι, εύκολη συνταγή, πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, έχω 850 γραμμάρια μελιτζάνες. Μελιτζάνες φρεσκότατες, κομμένες από τον κήπο μας σήμερα το πρωί. Έτσι, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να καθαρίσουμε το πάνω μέρος, να κόψουμε στη μέση τη μελιτζάνα, με ένα πυρούνι να την ετρυπήσουμε και να την βάλουμε σε ταψί με λαδόκολλα. Έτσι, η μελιτζάνα επειδή δεν ψήνεται πρέπει να την προψήσουμε για να μην έχουμε θέμα. Λοιπόν, βλέπετε. Μπορεί το σχήμα τους να μην είναι και τόσο όμορφο όπως αυτές που αγοράζουμε, όμως όταν ξέρεις ότι δεν έχουν φυτοφάρμακα, δεν έχουν τίποτα από όλα αυτά που πουλάνε στο εμπόριο, καταλαβαίνετε ότι δεν μας πολύ ενδιαφέρει. Λοιπόν, βάλαμε τις μελιτζάνες μας σε ένα ταψί. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι τώρα λίγο λάδι για να μπορέσουν να ψηθούν. Αλάτι. Ψήσιμο 25 με 30 λεπτά αντιστάσεις στους 200 με 220 βαθμούς. Μέχρι να γίνουν οι μελιτζάνες μας, εμείς πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Έτσι, σε ένα μπολ θα βάλουμε 2 αυγά, χτυπάμε λιγάκι, ωραία. Αφήνουμε στην άκρη. Μαϊντανό, μισό ματσάκι. Το ρίχνουμε μέσα στο μείγμα. Δυόσμο φρέσκο, θα πάρουμε τα φύλλα. Εάν έχετε φρέσκο δυόσμο μπορείτε να βάλετε 20 φυλαράκια, δεν τα πιάνει ο φρέσκος ο δυόσμος, μόνο ο ξερός ο δυόσμος έχει πιο δύναμη για να πιάσει δηλαδή στο φαγητό και να το αισθανθείτε, οπότε 20 φυλαράκια φρέσκο δυόσμο είναι καλά. Δεν θα το καταλαβαίνετε δηλαδή πολύ, αυτό εννοώ. Μέσα και αυτό. Τρία κρεμμυδάκια φρέσκα. Ψιλοκόβουμε. Ωραία. Θα χρησιμοποιήσουμε 2 ξέρα κρεμμύδια, τρεις κελίδες σκόρδο. Αυτά καλό είναι να τα πολτοποιήσετε για να είμαστε σίγουροι ότι θα ψηθούν, επειδή θα τα κάνουμε στο φούρνο. Εάν τα κάναμε τηγανιτά θα ήταν διαφορετικά. Το ρίχνουμε και αυτό στο μείγμα μας. Ωραία. Ανακατεύουμε λιγάκι.
Αφήνουμε τώρα στην άκρη μέχρι να γίνουν μελιτζάνες. Λοιπόν, οι μελιτζάνες μας είναι έτοιμες, τις αφήσαμε και κρυώσανε. Βγάζουμε το εσωτερικό, πετάμε τη φλούδα. Βλέπετε, όταν είναι ψημένη βγαίνει πολύ εύκολα. Τα ψιλοκόβουμε όσο μπορούμε με ένα μαχαίρι. Ωραία. Τα βάζουμε στο μείγμα και αυτά. Ανακατεύουμε με τα υπόλοιπα υλικά. Θα ρίξουμε ντοματίνια. Εγώ έχω επιλέξει ντοματίνια. Αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε μία ντομάτα ψιλοκομμένη. Έτσι, για χρώμα και για άρωμα. Λοιπόν, 200 γραμμάρια τυριά που λιώνουν, 150 γραμμάρια τυρί φέτα, θα βάλουμε αλάτι. Μην το παρακάνετε γιατί έχουμε τα τυριά μέσα και τη φέτα που μπορεί να είναι λίγο αλμυρή, πιπέρι. Εγώ βάζω και λίγη καπνιστή πάμπρικα να του δώσει γεύση, χρώμα και άρωμα. Έτσι, μία κουταλιά του γλυκού. 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. 100 γραμμάρια φρυγανιά για να τραβήξει τα υγρά μας. «100 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του». Τέλος. Ζυμώνουμε. Για να κατευθούν καλά τα υλικά. Και τώρα θα τα αφήσετε για ένα τεταρτάκι 20 λεπτά να αναμειχθούν τα αρώματα. Τα αρώματα από τα μπαχαρικά που έχουμε βάλει βάζουμε σε ένα ταψίλα δόκολα και ξεκινάμε να φτιάχνουμε κεφτεδάκια. Το μέγεθος κανονίστε το εσείς. Οι κεφτέδες μας είναι έτοιμοι. Έτσι, αυτό που θέλω να κάνετε είναι να τους βάλετε λίγο λαδάκι από πάνω, έτσι, για να μπορέσουν να ψηθούν, όχι πάρα πολύ, τόσο όσο. Ψήνουμε 200 βαθμούς αντιστάσεις μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Οι μελιτζανοκεφτέδες μας είναι έτοιμοι, έτσι. Κανείς δεν θα πάρει χαμπάρι ότι αυτοί οι κεφτέδες δεν έχουν κρέας. Λοιπόν, αφήνετε να κρέωσουν λιγάκι και τους σερβίρετε, μπορείτε να βάλετε και λίγο γιαουρτάκι, για να βουτάει κάποιος. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μου, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!